ακόμα ένα ρεκόρ στο Cash or Trash. Ένας φανατικός τηλεθεατής, ένας αληθινός Cash or Trasher δοκιμάζει την τύχη του για τρίτη φορά και μας φέρνει ένα αντικείμενο να το πουλήσει. Ανυπομονώ να τον υποδεκτώ μαζί σας και ξεκινάμε αμέσως. Ονομάζομαι Γιάννης, έρχομαι από την Αθήνα και είναι η τρίτη μου φορά. Σήμερα δεν έχω έρθει μόνος μου. Έχω έρθει με έναν πειρατή από την Καραϊβική. Υποδέχομαι με πολύ μεγάλη χαρά τον πλέον φανατικό τηλεθεατή της εκπομπής μας, το νούμερο 1 Cash or Trasher. Γιάννη μου, καλώς μας ήλθες. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Είσαι ρέκορντμαν. Είμαι ρέκορντμαν. Για τρίτη φορά. Τρεις φορές. Θύμισέ μας λοιπόν τις προηγούμενες δύο. Την πρώτη είχα φέρει μία πολυθρόνα τετατέτ, Θυμάσαι πόσο ήταν η εκτίμηση του Θάνου? 350, Και πουλήθηκε 650. 650. Ναι. Τη δεύτερη φορά τι μας είχες φέρει? Μία πολυθρόνα μικρή, εκτιμήθηκε 250 και πουλήθηκε 350. Μια χαρά τα Πάρα πολύ. πηγαίνεις. Οι φίλοι μου που με έχουν δει στην εκπομπή μου έχουν πει ότι τελικά πουλάω φτηνά. Τι σου αρέσει και είσαι φανατικός? Μ' αρέσει όλη η διαδικασία της αγοροπολισίας και γενικώς μ' αρέσει η μεταπώληση και η αγορά. Θέλω να μας μιλήσεις για το αντικείμενό σου. Μιλάμε για μια πολυθρόνα του οίκου Κουφράμ. Έχουν βγει συγκεκριμένα και πολύ λίγα αντίτυπα. Μία στις 3.000 συγκεκριμένη. Είναι σχεδιασμένη από τον μεγαλύτερο σχεδιαστή επίπλων, το Φάμπριο Νοβέμπερ. Είναι κάτι το οποίο πολύ δύσκολα το βρίσκεις. Ωραία. Εσύ τώρα πώς το απέκτησες? Το 2014 έφτιαχνα το σπίτι ενός πολύ φημισμένου συλλεκτή. Την είδα στο μπαλκόνι του, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Με έφερε σε επικοινωνία με το εργοστάσιο. Μπόρεσα με πολύ δυσκολία και απέκτησα δύο πολυθρόνες τέτοιες. Γενικώς μου αρέσουν τα διζαϊνάτα αντικείμενα και τα σπάνια. Η συγκεκριμένη πολυθρόνα ανοίχτηκε μόνο για σας. Τι λες? Ήταν σφραγισμένη και ήρθε στο κουτί της. Τη Jolly Rogers την έχω στην αποθήκη μου. Την έχω σφραγισμένη και την άνοιξα μόνο για τα μάτια σας. Υπάρχει το κουτί αυτά? Υπάρχει το κουτί. Τα χαρτιά, όλα τα αποδεικτικά αγοράς? Τα πάντα. Και τα χαρτιά και τα αποδεικτικά αγοράς από το εργοστάσιο που ήρθε κατευθείαν. Και από κάτω γράφει και serial number. Έχει και serial number. Και να ομολογήσω και κάτι ακόμα, ότι τον Νίκο δεν τον γνωρίζω και ανυπομονώ να μάθω όλα αυτά από το Θάνο μας. Η Γκουφράν είναι μια ιταλική εταιρεία η οποία χαρακτηρίζεται για τα καινοτόμα υλικά και το νέο στυλ που έχει εισάγει ουσιαστικά στο σχεδιασμό. Είναι πάρα πολύ γνωστή για τον κάκτο που έχει σχεδιάσει και την πολύ διάσημη καρέκλα με χείλη. Εδώ έχουμε κάτι διαφορετικό όμως. Έχουμε ένα αντικείμενο το οποίο είναι μαζικής παραγωγής. Με την έννοια ότι δεν βρισκόμαστε σε αυτά τα οποία είναι τα εικόνικα αντικείμενα της εταιρείας αυτής, αλλά βρισκόμαστε μεταγενέστερα στο 2013. Ο οίκος Γκουφράμ είναι ένας ιταλικός οίκος μαζικής παραγωγής έπιπλα. Το έχει σχεδιάσει ο σχεδιαστής επίπλων Φάμπιο Νοβέμπρε. Είναι η πρώτη καρέκλα σε πλαστικό που κατασκεύασε για τον οίκο αυτόν, τον ιταλικό οίκο. Ο συγκεκριμένος σχεδιαστής, ο Φάμπιο, στη μοντέρνα τέχνη είναι από τους κορυφαίους. Και αυτό που μου αρέσει είναι ο τίτλος της καρέκλας, Jolly Rogers. Jolly Rogers. Είναι ουσιαστικά η νεκροκεφαλή των πειρατών και μας μεταφέρει στην ταινία Πειρατές της Καραϊβικής με τον Johnny Depp. Επίσης, αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι και το εσωτερικό, όπου αποτυπώνεται ο χάρτης, οι 7 θάλασσες δηλαδή, όπου ήταν οι πειρατές. Και επίσης, κάτι το οποίο έχει ακόμη μεγαλύτερο ενδιαφέρον είναι στο κάτω μέρος
που αναγράφει τον κατασκευαστή, αναγράφει τον σχεδιαστή, το σηριακό αριθμό, αλλά και την ημερομηνία κατασκευής. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αυτά κυκλοφόρησαν πρώτη φορά το 2013. Είναι πλεονέκτημα το ότι έχουμε το κουτί, είναι πλεονέκτημα το ότι έχουμε το χαρτί και την απόδειξη αγοράς. Και αυτό είναι που δίνει και υπεραξία στο αντικείμενο που έχουμε μπροστά μας. Κάνουμε στην ερώτηση κλειδί, σε παρακαλώ. Πάνω σε παρακαλώ, θα ήθελα να μου πεις πόσο κοστολογείς την πολυθρόνα Jolly Roger. Μια πολύ ωραία πολυθρόνα, καινούρια, αχρησιμοποιητή, με τα χαρτιά της προέλευσής της. Η εκτίμησή μου, Γιάννη, είναι 450 ευρώ. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω να διεκδικήσεις περισσότερα. Το έχεις ξανακάνει. Βεβαίως. Η τιμή εκτίμησης του Θάνου είναι πολύ τραγική. Κατ' εμέ είναι πάρα πολύ λίγα. Την αγόρασες περισσότερο? Ναι. Πολύ περισσότερο? Τα διπλά. Τα διπλά, 900. Και με πόσο θα ήσουν ευχαριστημένος να την πουλήσεις? Κοντά στο 1000. Σου εύχομαι να είναι καλοπούλητη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα χαρώ να πουλήσεις και τις δύο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θέλω να πάμε και σε τέταρτη και πέμπτη και έκτη και 10η φορά, γιατί το Cash or Trash θα είναι κοντά σας για πολύ καιρό. Το υπόσχομαι. Εδώ είμαστε. Πηγαίνοντας στο δωμάτιο των αγοραστών, είμαι σίγουρος ότι θα απογειώσω το Jolly. Αυξάνεστε και πληθύνεστε. Γίναμε 12 πια. Γιατρέ, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρήκα. Καλές αγορές. Εδώ έχουμε, να ξέρεις, ανταγωνισμό και συναγωνισμό. Δεν θα σταματήσω πουθενά. Καλώς ήρθες, λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα Έλα, σας. ψηλέ. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Έλα, γνωστή φάτσα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς Έχω σας βρήκα. ψωνίσει την καρέκλα Βεβαίως. Και την πολυθρόνα τέτα-τέτ. και η τέτα τέτ. Α, του Φίβου η... Ναι. Σαν να με μέρωσε μια μέρα. Έχω να πω, είστε γνωστή φυσιογνωμία. Είναι τρίτη σας φορά εδώ. Η τρίτη μου φορά. Θυμήστε μας το όνομά σας. Είμαι ο Γιάννης. Μας έρχεστε από... Αθήνα. Και είστε Παλαιοπόλη. Όχι. Και... Κατασκευάζω σαλόνια. Είναι μέρος σαλονιού αυτό που έχουμε μπροστά μας. Περίπου. Για να το δούμε. Πολύ γνωστή. Αυτό είναι παιδί μου. Αυτό το έχω παζαρέψει από τον κύριο Μαρίνη. Αυτό είναι παιδί μου. Άρα μάλλον ήρθε με έναν άλλον τρόπο σε μένα. Πού τη βρήκες αυτή? Αποκαλύπτω το αντικείμενο και ο Μαρίνης εκτοξεύεται. Αυτό θεωρώ ότι είναι παιδί μου. Το είπα παιδί μου, παιδί, γιατί στην Pure Made, στο Κολονάκι, στην εταιρεία μου, είμαστε official galleries της Goofram, οι μόνοι στην Ελλάδα. Είμαστε όχι απλά αντιπρόσωποι, είμαστε galleries. Η Jolly Roger της Goofram. Έχει έρθει με το κουτί της σφραγισμένη. Πρώτη φορά ανήκει και για εσάς. Λοιπόν, Είναι το Radical Design το ιταλικό. Έχει την αρχή η Goofram να παράγει προϊόντα τα οποία είναι αριθμημένα, είναι διασύμων designers και τα σταματάει και έτσι δίνει υπεραξία. Έχει βγει σε 5.000 αντίτυπα, έχει εξαντληθεί από την αγορά, δηλαδή θα μπείτε σε site και θα την κλικάρετε και θα τη δείτε ότι τη δίνουν και θα σου βγάλει out of stock. Δεν υπάρχει στην αγορά. Όλοι όσοι έχουμε κρατήσει stock. Μία την ήθελε ο Γιώργος πριν. ήταν η πρώτη μας επαφή, νομίζω. Του είχα ζητήσει για να αγοράσω μία για το ιατρείο μου. Τελικά πουλήθηκε αυτή, θυμάμαι. Αλλά Πουλήθηκε, έχω βρει, Αλλά έχω έχω μια αγοράσει, έχω αγοράσει άλλη μία. Άλλο να τα λέω εγώ, άλλο να τα λέει ένας αγοραστής που σίγουρα τους επηρεάζει. Θα σηκωθώ κι εγώ να τη δω. Η Goofram είναι μια εταιρεία γνωστή έτσι για το ριζοσπαστικό product design, τέλος πάντων. Γενικά η έμπνευση συνήθως για όλα αυτά τα αντικείμενα είναι πολύ ιδιαίτερη. Όπως είπε και ο Θάνος, είναι limited τα κομμάτια, οπότε όλα είναι πολύ πολύ ιδιαίτερα. Κάτσε να δεις κάτι. Ναι. Υπάρχουν άλλα αντικείμενα της Goofram, η αλήθεια είναι από μένα κάπως με εμπνέουν περισσότερο. Το συγκεκριμένο δεν τρελαίνομαι με το πειρατικό κόνσεπτ. Έχει βγάλει, σου θυμίζω, η Goofram, όλοι την ξέρουμε για τα lips, τα μπόκα, το περίφημο μπόκα με τον ραπέ. Μένω από το Σαλβατόρ Νταλί. Μπράβο. Είναι iconic κομμάτι Studio αυτό. 56. Δεν ξέρω αν υπήρχε κάποια άλλη νοηματική σύνδεση της συγκεκριμένης με κάτι το οποίο... One off, μόνο αυτό. Έχει βγάλει με την αρχαία Ελλάδα θέματα, Θέλω αλλά... να τη δω κι εγώ. Είναι όντως εξαιρετική. Τα Goofram τα ξέρουμε, εμάς που μας αρέσουν τα design έπιπλα. Iconic είναι επίσης και η κάκτη της Goofram σε πολλά χρώματα. Γιάννη, εσύ είσαι παλιός στο Cash or Trash. Εγώ είμαι πιο καινούργιος, αλλά θα τη διεκδικήσω. Πολύ ευχαριστώ. Ωραία. Ο γιατρός, ένεση αδρεναλίνης. Πολύ δυνατός παίχτης μου φαίνεται. Εγώ κάθομαι και τους ακούω τώρα. Τζάμπα μιλάνε. Για θα την πάρω στη Μυτιλίνη. Ξέρεις γιατί? Γιατί όλοι αυτοί τώρα θέλουν να την πάρουν, αλλά δεν ξέρουν ότι έχω τέτοια τρέλα
που μου άρεσε η καρέκλα από μακριά γιατί έχει μέσα όλο τον πλανήτη Ναι. και εγώ θέλω να κάθομαι μέσα και να είμαι ο πλανητάρχης. Έτσι ρε πλανητάρχη. Οπότε θα τη διεκδικήσω να την πάρω στη Μυτιλίνη. Ο πειρατής νόμιζα θα πεις. Τα είπαμε όλα και πάμε τώρα. Μονέδας. Ο Δημήτρης θέλει να αποκτήσει την πολυθρόνα για να νιώσει πλανητάρχης. Ο γιατρός λατρεύει την αισθητική της, ενώ ο Θάνος γνωρίζει την ακριβή αξία της. Ο Γιάννης πάντως βρήκε τραγική την εκτίμηση. Πρώτος. Πάντα πρώτος. Πάντα πρώτος στην προσφορά και ξέρεις είμαι και καλοπόδαρος για σένα, έτσι. Ο πλανητάρχης. Γιατί κάνω την πρώτη προσφορά και στο τέλος πουλιέται και το πράγμα του που μας συμφέρει. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσω από χαμηλά. Ναι. Θα πω 250 ευρώ. Προσφορά πρώτη. 250 ευρώ, δεμερτζής. Τραγωδία. Το χαρτό που τη συσκευασία του τη δίνω άνετα. Μ' αρέσεις, πλανητάρχη μου, μ' αρέσεις. Λοιπόν, εμένα είναι λίγο λεπτή η θέση μου, γιατί είναι ένα προϊόν που το έχω αγοράσει εγώ σε άλλες τιμές από το εργοστάσιο κατευθείαν. Αυτή είναι από το 2013, σας είπα. Θα μπω από την τιμή που αυτή τη στιγμή παίζει στην αγορά και μετά να σας βοηθήσω. Γιάννη, εγώ επειδή την έχω φανταστεί που θέλω να τη βάλω, θα ξεκινήσω την προσφορά μου με 500 ευρώ και δεσμεύομαι ότι θα γίνει δικό μου. Δεύτερη προσφορά, ήδη έχω ξεπεράσει την εκτίμηση του Θάνου. Βγαίνω δικαιωμένος. Θα σου προσφέρω 550 ευρώ. Ευχαριστώ πολύ. Και τσακ, μπαίνει και η Όλη στο παιχνίδι. Είναι νεκροκεφαλή αυτή ή είναι πειρατής? Είναι πειρατής. Είναι πειρατής. Είναι κρανίο πειρατικό. Ήταν η σημαία που είχαν οι Εγγλέζοι και οι Γάλλοι πειρατές. Οι καρέκλες μου αρέσουν. Έχω επενδύσει πάρα πολλά χρήματα σε ρούχα με θέματα, κεντρικό θέμα, trademark, την νεκροκεφαλή ενός μεγάλου σχεδιαστή με λεμονόματα. Τελευταία αποφάσισα να μην ξαναφορέσω και να μην χρησιμοποιήσω τίποτα που έχει σχέση με νεκροκεφαλή, ανεξάρτητα αν αυτός μου λέτε ότι είναι πειρατής, εμένα νεκροκεφαλή μου βγάζει. Γιατί το Και αποφάσισες είναι και αυτό? πάρα πολύ μοντέρνο, γιατί είναι ένα σύμβολο αρνητικό. Μάλιστα. Και κάποιος άνθρωπος με επηρέασε. Οπότε δεν θα συμμετέχω. Τσαγκαράκι, έπαιξες και έχασες. Τα λεφτά δεν είναι μόνο ο χρυσός, αλλά και το πλαστικό. Τα έχουμε πει όλα νομίζω για αυτή την καρέκλα. Τη μεγαλύτερη προσφορά την έχω εγώ. 550 ευρώ. Ναι, επειδή είναι ίσες τελευταία. Για πες. Εγώ πάω στα 650. Μάλιστα. Δεν έχω μιλήσει ακόμα, που σημαίνει ότι είστε καλά ακόμα. Δηλαδή, αγοράζετε καλά ακόμα. Η κίνηση του Θάνου να μην συμμετέχει στην αρχή ήταν πολύ σωστή, γιατί γνώριζε το αντικείμενο. Πηγαίνω στα 700. 750. Και ξεκίνησαν βροχή να πέφτουν τα 50. Τάκα, το ένα πίσω από το άλλο. Δεν το περίμενα, ανέβαινε η τιμή της μία πίσω από την άλλη. Μπράβο. 800. 850. Το πινκ-πονγκ των προσφορών το παρακολουθώ. Εγώ πιστεύω θα το πάρει ο γιατρός. Από εδώ και πέρα σας αφήνω. Νομίζω το δίκαιο είναι να την αφήσει σε μένα την καρέκλα. Μου πάει και με το ιατρείο μου, μου σπάσε και μια άλλη που είχα. Πρέπει να κάνεις πίσω η όλη. Δεν θα παραδεχτώ ότι θα στην αφήσω, αλλά δεν θα πω ότι δεν θα γίνει και δικιά σου. Αποχωρώ. Ξέρει. Πολύ ωραίο. Πλανητάρχη, εσύ εκτός. Εγώ τώρα, καταρχήν, εσύ τι λες με αυτά που λένε εδώ? Τους ακούω. Τους ακούς, Ναι. έχουν ζέστη, κρύο. Κοντά είναι. Είναι η ώρα για να αποχωρήσω ή για να καθίσω? Μην γίνει κανένα κακό. Μπορείς να μου πεις. Να κάτσετε. Να κάτσω, Να κάτσετε. Και Να κάτσω στην καρέκλα που κάθομαι. Οπότε να αποχωρώ, δίκιο έχει ο φίλος μου. Ήρλασε λίγο. Γιάννη, η τελευταία προσφορά είναι δική μου, είναι στα 850 ευρώ. Θέλω να το σκεφτείς και να μου πεις αν έχουμε συμφωνία. Ο κύριος Μαρίνης. Αν θέλεις να τη δώσεις, είναι μια καλή τιμή. Δηλαδή, όσοι πουλάμε αυτή τη στιγμή λίγοι, από εδώ και πάνω το σκεφτόμαστε να τη δώσουμε. Είναι ένα συλλεκτικό αντικείμενο, είναι πάνω από την αξία που είχε πριν 3 χρόνια. Σίγουρα σε 3 χρόνια θα έχει πολύ παραπάνω. Σκέψου το, νομίζω είναι μια καλή τιμή και πρέπει να πεις ναι. Η γνώμη του Θάνου Μαρίνη με επηρεάζει και μάλιστα προς το θετικό. Η αξία της πολυθρόνας είναι εκεί. Άρα Γιάννη, έχουμε συμφωνία. Και δεν θα με στενοχωρήσει κιόλας που μια και είμαι και καινούργος, να ξέρεις πως είναι το πρώτο αντικείμενο που Επειδή είναι η αγοράζω. πρώτη σας αγορά και σας συμπάθησε πραγματικά πάρα πολύ, θα πω το ναι. Τα έφερε το σύμπαν και το πήρες τελικά. Γιαννάκη,
Τώρα για την ιστορία ήταν ο λόγος γνωριμίας μας. Τσακώνομαι με τη γυναίκα μου και με το παιδί μου και μου λέει τον έχεις αγοράσει αυτό το σκέλο που τον έχει αφήσει. Άλλη μια εμπειρία έφτασε στο τέλος. Εξαιρετική θα μπορούσα να πω. Γιάννη, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Θα σας ξανάρθω. Αλλά από τη θέση του αγοραστή ή του πολιτή δεν ξέρει κανένας.